Γεια σας, είμαι η Αναστασία Κισελιόβα και σήμερα βρισκόμαστε εδώ μαζί με το συνεργείο της ΑΚΤΙΚ και τον Ασημάκη Κοντογεωργάκο, ο οποίος θα μας δείξει και θα μας εξηγήσει βήμα προς βήμα πώς γίνεται ένα σωστό και πλήρες σέρβις κλιματιστικού. Γεια σου Μάκη μου. Γεια σας. Αφού έχουμε ολοκληρώσει τις εργασίες ανακαίνησης και έχει συμμαθεί αρκετά πράγματα πάνω σε αυτό, σήμερα θα μάθουμε πώς γίνεται ένα σωστό και ολοκληρωμένο σέρβις κλιματιστικού που είναι καλό τόσο για την υγεία μας όσο και για την οικονομία μας. Με μια σωστή συντήρηση κλιματιστικού έχουμε μεγάλη οικονομία στο ρεύμα μέχρι και 30%. Φυσικά το σέρβις πρέπει να γίνεται από έμπειρο και αδίουχο τεχνικό για να αποφύγουμε τυχόν δυσάρεστες συνέπειες, όπως σπάσιμο σε διάφορα πλαστικά, να χαλάσουν κάποιοι μικροαυτοματισμοί ή ακόμα χειρότερα να καεί το ηλεκτρονικό της συσκευής ή πλακέτα που λέμε. Επομένως είναι απαραίτητο, είναι μια διαδικασία που είναι απαραίτητο να γίνει στο κλιματιστικό μας από κάποιον έμπειρο τεχνίτη και στοχεύει και στο να λειτουργεί καλά το ίδιο το κλιματιστικό μας, αλλά και στην οικονομία, στο πορτοφόλι μας, όπως μου είπες. Για πες μου, πώς θα ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε τη διαδικασία, βγάζουμε το κλιματιστικό από το ρεύμα, βγάζουμε τα φίλτρα, τη μάσκα του κλιματιστικού για να αποκαλυφθούν τα στοιχεία του μηχανήματος, τα οποία πρέπει να ψεκάσουμε με χημικό, ειδικό χημικό, αντιβακτηριακό και αντιμικητοκτόνο και να ξεπληθεί μετά όλο αυτό με νερό. Έχω πολλές απορίες σήμερα, η αλήθεια είναι, αλλά επειδή ξέρω και τα παιδιά του συνεργείου της ΑΚΤΙΚ και εσένα προσωπικά από την φοβερή ανακαίνιση που ολοκληρώσαμε παρεούλα στο σπίτι του Αγίου Θεοδόρου, που πρέπει να πω ότι είχε πανηγυρική κατάληξη, φοβερή επιτυχία, ότι μετά το σημερινό θα ξέρω τώρα πώς γίνεται και ένα σωστό σέρβις κλιματιστικού. Πριν είπες ότι είναι σημαντικό να γίνει όχι μόνο για την υγεία μας, αλλά και για την οικονομία μας. Και θέλω να ξεκινήσουμε με την πολύτιμη υγεία μας. Πώς μπορεί να την επιβαρύνει ένα κλιματιστικό στο οποίο δεν έχει γίνει σωστό σέρβις? Πολλές φορές έχουμε ακούσει για βήχα, για ζαλάδες ή ακόμα χειρότερα για την νόσο των λεγιονάριων. Οφείλεται στο βακτήριο Legionella, το οποίο αναπτύσσεται σε στάσιμα νερά και στον πύργο της ψήξης του κλιματιστικού. Μπορεί να αποφέρει δυσάρεστες συνέπειες ή ακόμα και το θάνατο. Έτσι λοιπόν πρέπει να ψεκάζουμε τα ειδικά χημικά, προσέχοντας να μην δημιουργήσουμε πρόβλημα στο μηχάνημα ή και στον χώρο. Μάκη μου, μπορώ να πω ότι με κάλυψες κατατοπιστικότατα στο θέμα της υγείας. Δεν είχα ιδέα για όλα αυτά, δεν ήξερα ότι μπορεί να γίνει τόσο επικίνδυνο ένα κλιματιστικό στο οποίο δεν έχει γίνει σωστό σέρβις. Γι' αυτό και άλλωστε οι κατασκευαστές συνιστούν τουλάχιστον μια φορά το χρόνο να γίνεται σέρβις, τουλάχιστον μια φορά. Πρωτού περάσουμε στο θέμα το οικονομικό, θέλω να πεις σε τι στάδιο βρισκόμαστε. Ήδη έχουμε αραιώσει το χημικό ανάλογα με τις προδιαγραφές που ορίζει ο παρασκευαστής του προϊόντος. Ούτε περισσότερο νερό, ούτε λιγότερο, και για να ξεπληθεί το χημικό μετά το σέρβις που θα γίνει και για να υπάρχει τόσο χημικό ώστε να γίνει και η απαραίτητη εργασία. Όλα τα ξέρετε στην ΑΚΤΙΚ. Τώρα θέλω να περάσουμε στο θέμα της οικονομίας. Μπορεί ένα κλιματιστικό πράγματι να καταναλώσει περισσότερο ρεύμα αν δεν έχει γίνει η σωστή συντήρηση? Αν ναι, εξήγησέ μου. Βεβαίως μπορεί και να καταναλώσει ακόμα και 30% παραπάνω από ό,τι πρέπει, γιατί όταν έχει βρωμιές και δεν έχει συντηρηθεί σωστά το μηχάνημα, δεν διοχετεύει τον αέρα που πρέπει να διοχετεύσει από μέσα του, με αποτέλεσμα να δουλεύει περισσότερο το μοτέρ, να καταναλώνει περισσότερη ενέργεια χωρίς να έχουμε την απαραίτητη ψήξη ή θέρμανση αντίστοιχα. Είναι σαν να κλείσουμε εμείς τη μύτη μας και δεν θα αναπνέουμε σωστά με τον απαραίτητο αέρα που πρέπει να έχουμε και θα αρχίσουμε να ζοριστόμαστε και να κουραζόμαστε περισσότερο. Το ίδιο και το κλιματιστικό. Άρα, καθαρό κλιματιστικό σημαίνει και καλύτερη οικονομία. Μάκη μου, θέλω να σου πω. Έχω συναντήσει στο σούπερ μάρκετ και γενικά στο εμπόριο διάφορα ειδικά προϊόντα, τα οποία μου υπόσχονται ότι μπορώ και εγώ μόνη μου να κάνω τη συντήρηση του κλιματιστικού μου σωστά. Θέλω να ακούσω τη δική σου γνώμη, τη γνώμη ενός ειδικού, για αυτά ακριβώς τα προϊόντα. Αλλά σήμερα είδες και εσύ πώς γίνεται το σέρβις, αλλά με ένα σπρέι δεν θα ήταν δυνατό να κάνεις ένα ολοκληρωμένο και σωστό σέρβις. Χρειάζεται και η απαραίτητη γνώση και τα απαραίτητα εργαλεία.
Άλλωστε θέλει και πολύ προσοχή γιατί μπορεί να μπει σε μπελάδες. Μπελάδες, τι μπελάδες? Μπορεί να σπάσει κάποια πλαστικά μέρη, να χαλάσει κάποιους αυτοματισμούς ή ακόμα χειρότερα να πάθει κάποια ηλεκτροπληξία. Παρόλο που δεν είναι στο ρεύμα. Κατάλαβα. Πράγματι, μπορεί να μου φαίνεται εύκολο, αλλά όμω όσο μου έχει πει μέχρι τώρα, δεν θέλω ούτε να καταστρέψω το κλιματιστικό και ούτε φυσικά να πάθω κι εγώ κάτι ίδια. Γι' αυτό όλο σα κάλεσα και από το Μάιο εδώ να κάνουμε το σέρβις μας, για να ξέρω κι εγώ ότι έχουν γίνει όλα σωστά και ότι αναπνέω καθαρό αέρα. Άλλωστε το κόστος είναι τόσο μικρό σε σχέση και με την οικονομία που γίνεται στο ρεύμα και είναι και ασφαλές και υγιεινό. Πάμε και στο εξωτερικό μηχάνημα. Πάμε. Ψεκάζουμε και σε αυτό τα στοιχεία με το χημικό και ελέγχουμε τα καλώδια. Σωστά τα λέω? Πολύ σωστά. Τις ίδιες ακριβώς εργασίες που κάναμε στο εσωτερικό, κάνουμε και στην εξωτερική μονάδα. Ψεκάζουμε με χημικό, ξεπλένουμε με νερό και όχι όπως μερικοί επαγγελματίες, οι οποίοι ξεπλένουν μόνο με νερό χωρίς να ρίξουν χημικό. Ελέγχουμε τα καλώδια, συν το ότι θα ελέγξουμε και το φρέον. Μιας και φτάνουμε στο τέλος, οπότε έχω καταλάβει. Κάθε πότε βάζουμε φρέον? Αν έχει γίνει σωστή εγκατάσταση και δεν υπάρχει κάποιο εργοστασιακό πρόβλημα στη μονάδα, σχεδόν ποτέ. Λειτουργεί ακριβώς όπως και το ψυγείο τροφίμων. Εκεί δεν το ελέγχουμε ποτέ και δεν συμπληρώνουμε ποτέ ψυκτικό υγρό. Με αυτά τα ρολόγια το μετράμε? Ναι. Τοποθετούμε τα μανόμετρα στην ειδική βαλβίδα, κοιτάμε την πίεση και συμπληρώνουμε ανάλογα αν χρειάζεται. Μάκη, θέλω να μου πεις τώρα δύο πράγματα. Αρχικά, πόσο τακτικά πρέπει να γίνεται το σέρβις, το ρυθμιστικό μας, και ποιοι είναι οι κατάλληλοι μήνες, η κατάλληλη περίοδος για να καλέσουμε τον τεχνικό να μας το κάνει? Οι κατασκευαστές των κλιματιστικών ορίζουν μέσα στο φυλάδιο με τις συλλογικές χρήσεις ότι πρέπει να γίνει τουλάχιστον μία φορά το χρόνο πριν από κάθε χρήση. Άσχετα αν έχει δουλέψει ή όχι το κλιματιστικό την προηγούμενη περίοδο. Η καλύτερη εποχή για το καλοκαίρι είναι ο Μάιος, που είναι και καλό και για τον πελάτη και για το τεχνικό. Και για το χειμώνα ή Σεπτέμβριο-Οκτώβριο, πριν ξεκινήσει πάλι η χειμερινή περίοδος. Και τώρα νομίζω τελειώσαμε. Όχι ακόμα, δεν τελειώσαμε. Να μαζέψουμε τα εργαλεία μας, να καθαρίσουμε τον χώρο και να τον αφήσουμε όπως ακριβώς τον βρήκαμε. Άψογα. Έχω να πω ότι από προσωπική εμπειρία, αλλά και από φίλους μου και φίλες μου που έχω συστήσει την ακτικ, Ασημάκης Κοντογιοργάκος, κάνετε τέλεια, ψεγάδια στη δουλειά, σε ό,τι και αν σας αναθέσουν, από την αρχή μέχρι το τέλος. Και θέλω επίσης να σου πω, Μάκη, πως μου έκανε μεγάλη εντύπωση που τα παιδιά της ακτικ είναι πολύ καλά παιδιά, εξειδικευμένα, με μεγάλη εμπειρία και πάντα με ένα χαμόγελο στα χείλη. Ένας ακόμα λόγος, εξίσου σημαντικός, για μια ευχάριστη και χαμογελαστή εμπειρία με την ακτικ. Σε ευχαριστώ πολύ για τα καλά σου λόγια. Είναι πολύ σημαντικό να έχω δίπλα μου άξιους, έμπειρους συνεργάτες, αλλά και καλά παιδιά και χαμογελαστούς, για να γίνεται και ευχάριστα δουλειά και γρήγορα και σωστά. Γι' αυτό και οι πελάτες μας είναι ευχαριστημένοι για όποιο τομέα και αν μας καλούν η επισκευή ή η κατασκευή στο χώρο τους, στο σπίτι ή στο κατάστημα. Και τους ευχαριστούμε όλους πολύ.
diamonds and gold. The ornaments melt fast with their bodies behind closed doors. Actic, Ασημάκης Κοντογεωργάκος. Μπείτε τώρα στο site actic.gr και δείτε όλα τα βίντεο ανακαίνησης, αλλά και άλλες εργασίες που παρέχει η Actic Ασημάκης Κοντογεωργάκος. Την Αναστασία Κισελιώβα Και τον Ασημάκη Κοντογεωργάκο. Γεια σας!